Λοιπόν, Γεράσιμε, για πες μας τώρα, επειδή είχαμε αφήσει κάποια υπόλοιπα, νομίζω, γιατί μεσολάβησε και η τρίτη, η πρώτη, η καθαρά τρίτη, και χρειαζόμαστε λίγο να μας επαναφέρεις τη μνήμη μας. Ωραία. Την τελευταία συνάντηση, με λίγα λόγια. Αυτό που είχαμε μιλήσει για δεύτερη φορά, δεύτερο μάθημα συνεχόμενο, ήταν ο φόβος που έχουν τα αγόρια προς τις γυναίκες, προς τις κοπέλες. Αυτό, και είχαμε πει πολλά πράγματα εκεί. Τελικά το παραδέξτε, έχετε φόβο Θεού ή φόβο γυναικών? Εγώ σας έχω πει, αυτό που έχω δει εγώ είναι ότι έχουμε φόβο γυναικός. Φόβο γενικός ή γυναικός? Με ύψιλον, με ύψιλον. Οι γυναίκες σας έχουν πει το φόβο μου να έχεις παιδί μου? Όχι, όχι. Τι σας λένε? Γιατί με φοβάσαι, παιδί μου? Εγώ πέφτω μόνο μου το βάρος για να με στηρίξεις. Και εσύ φοβάσαι? Είχαμε πει ότι οι γυναίκες, τα αγόρια φοβούνται τις γυναίκες γιατί δεν τις αγαπούν, ε? Τι σημαίνει αυτό όμως? Γιατί δεν φτάνουν όλα αυτά που είχαμε πει μέχρι τώρα, νομίζω. Τι σημαίνει ότι δεν αγαπούν τα αγόρια τις γυναίκες και γι' αυτό τις φοβούνται? Εγώ να σας πω. Ναι. Δεν ξέρω, εντάξει, αυτό που έχουμε εμείς οι περισσότεροι άντρες είναι ο φόβος της δέσμευσης, ας πούμε. Ο φόβος της δέσμευσης, ε? Ναι, είναι πολύ έντονος αυτός. Και επειδή είχα και μια συζήτηση πρόσφατα, ας πούμε, με ένα συνομιλικό μου παιδί που πάλι αυτό το πράγμα μου έλεγε, μου λέει, γάμος όχι, εγώ δεν θέλω να παντρευτώ τώρα, ας πούμε, θέλω. Εντάξει, εκείνος έλεγε ότι θέλω να κάνω και κάποια πράγματα, ας πούμε, που δεν θα μπορώ να τα κάνω τότε. Γιατί να τα ζητήσω τότε, ας πούμε, και να μην τα κάνω τώρα? Αλλά νομίζω ότι υπάρχει αυτό, είτε με τη μία μορφή είτε με την άλλη. Δέσμευση, λοιπόν. Άνδρας τι θα πει? Αδέσμευτος. Αδέσμευτος τύπος. Αδέσμευτος τι θα πει? Γιατί πρέπει να πούμε, να χρησιμοποιήσουμε τη λέξη δέσμα για να φτιάξουμε σύνθετες λέξεις? Τα δεσμάλη του γάμου. Γιατί είναι δεσμά ο γάμος? Η σχέση είναι δεσμά. Δηλαδή ο Θεός που σχετίζεται με όλη την ανθρωπότητα είναι δέσμιος? Είναι αιχμάλωτος? Για να το εξετάσουμε με το Θεό οδηγό μας και πρότυπο. Γιατί αν ο Θεός βλάπτεται από τη σχέση, τότε θα βλαφθούμε κι εμείς οπωσδήποτε. Ο Θεός θέλει να μένει άσχετος από την ανθρωπότητα? Τι χρειάζεται την ανθρωπότητα ο Θεός? Όχι. Άρα, παρότι δεν τη χρειάζεται, θέλει να σχετίζεται, να είναι σε σχέση με την ανθρωπότητα. Εμείς, παρότι τι χρειαζόμαστε τη σχέση και με το Θεό και με τους ανθρώπους, θέλουμε να μείνουμε αδέσμευτοι. Να κάνουμε τι? Να κάνουμε την καριέρα μας. Γιατί τη γυναίκα την έχουμε μόνο για μία βιολογική εξυπηρέτηση. Άπαξ και μας την παρέχει και χωρίς το γάμο ή τη βρίσκουμε όπου προσφέρεται, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα να συνεχίσουμε τη δραστηριότητά μας και να επιδιώξουμε την καριέρα μας. Και αυτό λέγεται άνδρας τώρα. Αυτό λέγεται άνδρας. Αυτό το
on. Και εσείς οι γυναίκες το κυνηγάτε κιόλας. Γιατί σήμερα στενοχωρώ πολύ κόσμο, είναι η μέρα, δεν ξέρω. Έχω λίγο αγριέψει με αυτά όλα που βλέπω και ακούω. Και θα σας προειδοποιώ ότι οι διαθέσεις μου είναι λιγάκι βαριές, γιατί πρέπει να ξεκαθαρίσουμε κάποια πράγματα κάποτε. Βλέπω εσάς τα κοριτσάκια και τις κοπέλες να τρέχετε πίσω από αυτούς τους μεγάλους άντρες. Και κυρίως κλαίτε όταν τους χάνετε. Αυτό μου αρέσει περισσότερο. Και αυτό που μου αρέσει ακόμη περισσότερο είναι ότι λένε μερικοί ότι είμαι και κατά των γυναικών. Τι να πεις. Λοιπόν, αυτό το «ον» που περιέγραψα είναι άνδρας. Όχι, αν έχει να κάνει με την ανδρεία ο άνδρας, όχι. Αλλά... Α, δηλαδή, αν δεν έχει να κάνει με την ανδρεία, είναι. Εσείς οι κοπέλες, οι κυρίες, οι δεσποινίδες, πώς το ακούτε αυτά? Σας επηρεάζει αυτό το ότι ο άνδρας θέλει να μείνει αδέσμευτος? Μήπως τον βοηθάτε κι εσείς να μείνει αδέσμευτος, να μην τον επιβαρύνετε, να τον δεσμεύσετε τον ανθρωπάκο? Ε, τι είναι, για λέγε. Δώσε στην Άννα. Αυτό που είπατε, τον βοηθά, του κάνουμε πιο εύκολο το δρόμο του. Για ποιο λόγο? Για να μην τον χάσουμε. Α. Έτσι που είναι, γιατί να μην τον χάσετε? Ναι, αλλά όταν μια κοπέλα είναι ερωτευμένη, δεν το βλέπει έτσι όπως το λέτε, που είναι πολύ λογικό. Εγώ θέλω να μάθω πώς ερωτεύεται μια κοπέλα χωρίς αυτές τις προϋποθέσεις. Πολύ εύκολα. Πολύ εύκολα. Άρα οι κοπέλες είσαστε ακόμη χειρότεροι, δηλαδή, από αυτά τα όντα που λέγονται άνδρες. Μα κάπως έτσι δεν πρέπει να γίνει. Άμα αυτό που θέλεις, αυτό βρίσκεις. Πώς θα πες την παγίδα? Τυφλός ο ένας, τυφλή η άλλη. Βρεθήκανε μαζί και μετά λένε, τι θέλουμε εμείς οι δύο? Τι βρεθήκαμε, ποιος μας ένωσε εδώ? Τι εξυπηρετούμε εδώ πέρα που βρεθήκαμε? Ε, κάπως έτσι δεν γίνεται? Πριν λίγες μέρες μιλούσα με μια φίλη μου και μου έλεγε για τους γονείς της, τέλος πάντων, ότι έχουν προβλήματα και ότι δεν τα πηγαίνουν καλά και τους βλέπει και εκείνη μέσα στο σπίτι ότι μπορεί να περνάει ο μπαμπάς της και η μαμά της να κάνει μορφασμούς όταν το βλέπει από τότε. Ωραία. Και της λέει η κόρη της ότι δεν μου αρέσει αυτό το πράγμα να το κάνεις. Δεν θέλω να το βλέπω, ό,τι και να έχεις. Και πάνω στη συζήτηση της έλεγε και η κόρη της ότι αφού το ήξερες πολύ καλά τι είναι όταν θα τον παντρευτείς, ότι έχει αυτά και αυτά και αυτά τα ελαττώματα. Το ήξερες πολύ καλά, δεν είναι ότι σου παρουσίασε κάτι άλλο στην πορεία. Και η μαμά της απάντησε ότι το ήξερα, αλλά τότε ήθελα πολύ... Ήθελα να κάνω παιδί μαζί του. Ότι έβλεπε, ότι φανταζότανε σε αυτόν τον άνθρωπο ότι θα έχει το δικό του παιδί. Τα χρωμοσώματά του έπρεπε να τα πολλαπλασιάσει, ας πούμε, να τα κάνει παιδί. Να μην χαθούν, ε. Ήτανε τόσο, όχι, και πεζό, που όλο αυτό ντύθηκε πολύ συναισθηματικά και πολύ ουτοπικά, αλλά ήταν αυτό. Ότι ερωτεύτηκε μία μορφή και εκείνη και... Δεν ερωτεύτηκε μια μορφή. Ερωτεύτηκε αυτό που φαντάστηκε ότι βλέπει. Ναι, το παιδί. Άρα λοιπόν πρέπει να κάνουμε θεραπευτική μέθοδο στις κοπέλες, να μην φαντάζεστε αυτά που βλέπετε και να βλέπετε ακριβώς αυτά που βλέπετε και να ερωτεύεστε αυτά που πράγματι διαπιστώνετε ότι υπάρχουν. Τώρα, για να γίνει αυτό, θέλει δουλειά πολύ, ε. Εσύ που τα περιέγραψες τόσο πολύ ωραία, δεν ανησυχείς? Γιατί σε βλέπω χαρούμενη. Δεν σε βλέπω να ανησυχείς για αυτό που διαπιστώνεις, που είναι έτσι όπως το πες είναι. Είναι ακριβέστερη περιγραφή
δεν θα μπορούσε να υπάρξει. Το επόμενο να βάλω τα κλάματα. Εντάξει. Κοίταξε, αυτό θα ήταν πιο λογικό. Εκτός αν γελάς με την κατάσταση αυτή που επικρατεί. Ναι, αλλά μετά από αυτό το γέλιο πρέπει η ανησυχία να γίνει σοβαρός προβληματισμός. Γιατί έτσι είναι η κατάσταση. Ο έρωτας μετά την εφηβεία είναι πολύ εύκολα να ανάψει. Όσο εύκολα να αρπάξουν τα άχυρα με μια σπίθα. Τι θα μείνει όμως μετά τη φωτιά αυτή. Μόνο στάχτη. Τι γίνεται τώρα, για λέγε με. Το γεγονός ότι οι γυναίκες είμαστε αρκετά συναισθηματικές, κινούμαστε δηλαδή εξ αρχής με το συναίσθημα, δημιουργεί πολλά προβλήματα. Δηλαδή, μπορεί κάποιος απλά να μας ρίξει μια ματιά, πώς ρίχνουμε μια ματιά σε κάποιον, και εμείς να δέσουμε κόμπο ότι του αρέσουμε και να αρχίσουμε να κάνουμε... Βέβαια. Να φανταζόμαστε διάφορα. Δηλαδή, το έχουμε προχώρησει και μέχρι το γάμο, ας πούμε, και τι παιδιά θα και κάνουμε. Τα παιδιά. Και τα παιδιά, γάμο. Ναι. Έχουμε κανονίσει εκκλησία, νονό και τα λοιπά. Παρανυφάκια. Παρ' όλα αυτά, νομίζω ότι κατά βάθος μας καίει σαν θέμα. Δηλαδή, καταλαβαίνουμε ότι κάτι πάει λάθος. Αλλά συνεχίζεται όμως. Συνεχίζουμε, αλλά κάπου στην πορεία λέμε δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτό το πράγμα. Αυτό εμένα που με ανησυχεί είναι ότι, ας πούμε, έτσι και στις συζητήσεις που κάνω με φίλες μου κτλ, βλέπω ότι μεγαλύτερο ποσοστό κοριτσιών σε μικρή ηλικία, δηλαδή 20 κάτι ετών, αρχίζουν να προβληματίζονται έστω και επιφανειακά, αλλά ένα προβληματισμό τον έχουν, ενώ τα αγόρια φτάνουν 30 χρονών, ας πούμε, και ακόμα είναι στην ίδια κατάσταση. Αριθμητικά, δηλαδή, τα κορίτσια ανησυχούν πιο νωρίς ηλικιακά από ότι τα αγόρια, και τα αγόρια βολεύονται σε μια κατάσταση, και εμένα προσωπικά αυτό με εκνευρίζει. Ναι, αλλά πρέπει να σημειώσουμε αυτό που είπες είναι αλήθεια, ότι τα κορίτσια προβληματίζεστε νωρίτερα και κάποιες φορές και σοβαρά, και μόλις βρεθείτε μπροστά σε ένα αγόρι και σας πει ένα γλυκόλογο, παραλύετε, ξεχνάτε τον προβληματισμό σας και δίνεστε ολόκληρες. Ναι, Πάτερ, γιατί... Κάτι γίνεται. Ναι, γιατί είναι... Το βλέμμα το ανδρικό αυτό είναι έντονη... σας παραλύει. Είναι έντονη η ανάγκη μας να βρούμε έναν άνθρωπο όμως. Άνθρωπο και... να βρείτε. Άνθρωπο. Βέβαια, είναι δύσκολο να το διαχειριστεί μια κοπέλα όλο αυτό το έντονο. Γι' αυτό και πέφτουμε. Άρα, γιατί υπάρχει επιθυμία έντονη. Τι έκανε ο Οδυσσέας όταν ήξερε ότι περνώντας από τις Σιρήνες που ήθελε να ακούσει το τραγούδι τους, ήξερε ότι αδύνατο να αντισταθεί κάποιος σε αυτό. Τι έκανε. Διέταξε να τον κρεμάσουν απάνω, να τον δέσουν σφιχτά στο κατάρτι και να κλείσουν, να φουλώσουν τα αυτιά τους, ώστε να μην καμφθεί κανείς από τις ηκεσίες και τις παρακλήσεις του, να τον λύσουν για να πάει στις Σιρήνες που θα τον κατέστρεφαν. Έλαβε όλα τα μέτρα. Τον δέσανε. Εσείς λαμβάνετε κάποιο μέτρο, αφού ξέρετε ότι αυτή είναι η ευπάθειά σας, αυτή είναι η αγχίλιος πτέρνα σας. Αυτό είναι το τρωτό σημείο που δεν μπορείτε να το ξεπεράσετε. Όσο και να προσπαθήσετε, δεν μπορείτε. Τι κάνετε για να προστατευτείτε, γιατί εδώ δεν έχουμε να κάνουμε με μία-δυο μέρες. Έχουμε να κάνουμε τη ζωή μας ολόκληρη. Δηλαδή, ο γάμος είναι η σπουδαιότερη υπόθεση του ανθρώπου μετά το βάπτισμά του. Έτσι εγώ το βλέπω. Για μια τόσο σπουδαία υπόθεση δεν χρειάζεται προστασία. Έτσι είναι όπως τα είπατε.
και εσύ και η Άννα. Αλλά τι πρέπει να γίνει. Έτσι. Προχωρούμε, προβληματιζόμαστε, βέβαια έχουμε το φόβο, σκεφτόμαστε, έχουμε και τα παραδείγματα από άλλες κοπέλες, αλλά προχωρούμε όμως. Γιατί στη στιγμή δεν μπορώ να πω όχι. Ή όπως είπε η Άννα, κι αν τον χάσω, μα αν είναι να ζήσει με μια άλλη κοπέλα, καλύτερα να τον χάσεις. Εσύ να βρεις αυτόν που μπορεί να ζήσει μόνο με σένα. Αφού σε γνώρισε, μόνο με σένα μπορεί να ζήσει. Αυτόν να πάρεις. Όχι κάποιον που μπορεί να ζήσει και με άλλη. Αυτός δεν μας χρειάζεται. Είναι τόσο αποφασιστικό το βήμα σας ή απλώς προχωρείτε. Κωνσταντίνε, εσύ τι λες. Ένα αγόρι, τι χρειάζεται την κοπέλα. Να μην τη χρειάζεται. Εδώ είναι το θέμα. Τι χρειάζεται. Τι χρειάζεται. Τι χρειάζεται, λέω, ναι. Ωραία. Τι χρειάζεται. Σε τι του χρησιμεύει. Είναι ανάγκη ανθρώπινη αυτή. Δεν ξέρω. Δεν μπορώ να φανταστώ ότι ένας άνθρωπος μπορεί να ζήσει, ας πούμε, χωρίς είτε να πάει στο μοναχισμό, είτε να έχει κάποιον που να τον αγαπάει ή να ψάχνει γι' αυτόν, έστω. Εσύ ψάχνεις να βρεις αυτή που θα σε αγαπάει ή αυτή που θα αγαπήσεις. Και τα δύο πρέπει να υπάρχουν. Άσε. Για το ένα είσαι υπεύθυνος. Άμα κοιτάς και τα δύο, δεν θα πιάσεις τίποτα. Πρώτα απ' όλα πρέπει να την αγαπάω εγώ, γιατί διαφορετικά δεν θα έχω λόγο να μείνω μαζί της. Αλλά μετά, αν εκείνη, ας πούμε, δεν με αγαπάει, εντάξει, ας φύγει, τι να πω. Εσύ δεν σκοπεύει να αλλάξει πάντως, ε. Προτιμάς να την αφήσεις να φύγει παρά να αλλάξεις. Όχι, δεν είπα αυτό. Εγώ πάω τη συζήτηση γιατί εσύ μου την κόβεις τη συζήτηση και κάνω ερωτήσεις αναγκαστικά για να διευρυνθεί. Εσύ θα την αγαπάς. Ναι. Τι σκέφτεσαι, γιατί τα λέω αυτά. Όχι για να φτιάξουμε κάτι φανταστικό, αλλά για να προετοιμαστείτε. Όχι για να προχωρείτε φαντασμένοι, αλλά προετοιμασμένοι, ξέροντας καλά τι ζητάτε. Εάν έχεις φτιάξει μέσα στο νου σου, όχι στον εγκέφαλό σου, αυτόν τον άνθρωπο που θέλεις να αγαπήσεις, θα τον βρεις όταν τον δεις. Δεν θα τον μπερδέψει με κάποιον άλλον. Επειδή οι άνθρωποι περισσότεροι πάνε απροετοίμαστοι, γι' αυτό λένε «Α, αυτός είναι σήμερα». «Όχι, δεν είναι αυτός». «Αυτός». «Όχι, δεν είναι αυτός», αφού περάσουν λίγο μαζί του. «Δεν είναι αυτός, δεν είναι αυτός». Δεν γίνεται έτσι. Όπως τον το Θεό δεν μπορεί να τον βρει κανείς εάν δεν θέλει το Θεό. Απλώς ένα Θεό
σωματικό του δεν μπορεί να τον βρει κανείς εάν δεν ξέρει τι θέλει από τον πνευματικό. Ακούσατε για τον πατέρα Επιφάνιο που είπαν κάποιοι και ένα χαρακτηριστικό ότι μόλις μίλησε μαζί του κάποιος, λέει, εδώ είμαστε, αυτό είναι. Αυτό θέλω εγώ για αυτόν θέλω για πνευματικό. Πρέπει μέσα σου να έχεις προδιαγράψει αυτό που θέλεις και σου χρειάζεται, γιατί αλλιώς θα πας ψάχνοντας. Γι' αυτό λένε πολλοί. Μα πρέπει να, άμα δεν συζητήσεις με μια κοπέλα, λέει, πώς θα ξέρεις αν είναι να την παντρευτείς. Και άμα συζητήσεις με 5-6-10 και βρεις μετά, υποτίθεται, αυτή που θέλεις, τι θα της προσφέρεις παραπάνω από ό,τι της προσφέρεις στις υπόλοιπες, στις προηγούμενες. Και τι τελικά επιλογή είναι αυτή. Φαντάζεσαι να δοκιμάζεις ένα αυτοκίνητο και ύστερα να πάρεις να αγοράσεις. Εδώ ακόμη και στα αυτοκίνητα κοιτάς προδιαγραφές, σκέφτεσαι τι θέλεις, τι ανάγκες έχεις, τι σου χρειάζεται και πας και λες αυτό το αυτοκίνητο θέλω. Δεν πας εκεί πέρα περαστικά ως όποιο αυτοκίνητο περάσει να πεις εδώ και μετά βλέπουμε αργότερα. Για απλά πράγματα. Όχι για τον άνθρωπό μας. Είναι δυνατόν. Τόσο πρόχειρα. Και ενώ ξέρουμε τη δυσκολία που έχουμε, πόσο εύκολα μας κλέφει η ψυχολογία μας. Τι γίνεται, Κωνσταντίνε? Δεν νομίζω ότι έχω να πω κάτι. Όχι, αυτό πώς το ακούς που είπαμε. Συμβαίνει. Συμβαίνει ή κατεξοχήν αυτό γίνεται. Το να... εντάξει τώρα, λέει, κάνουμε ένα δεσμό. Στο σχολείο, στο πανεπιστήμιο. Καλά, πάμε και για γάμο σιγά. Τι δεσμό κάνεις? Τι σχέση κάνεις, για ποιο λόγο την κάνεις? Τι θέλεις, παιδί μου, από την κοπέλα αυτή? Τι θες από αυτό το αγόρι? Καλά, δεν σκεφτόμαστε και σοβαρά ακόμη. Τι σκεφτόσαστε, δηλαδή? Να το παίξετε αγόρι-κορίτσι? Παίζομαι με αυτά τα πράγματα. Τι λέτε εσείς, κοπέλες? Προδιαγράφετε αυτόν που θέλετε να βρείτε. Όχι την εξωτερική του εμφάνιση. Την προσωπικότητα του. Σας έχει απασχολήσει αυτό ή μόνο τα μαθήματα, το πανεπιστήμιο, η καριέρα μας, τι θα γίνω μεθαύριο, ε? Λέγε, γεράσαμε. Εγώ έχω σχηματίσει την εικόνα, αν και δεν απαντήσανε τώρα, ότι το κάνουν, απλά δεν βρίσκουν αυτό που... Δηλαδή βάζουν πολύ ψηλά, είναι απαιτητικές οι γυναίκες. Καλό είναι αυτό. Αυτό. Αλλά δεν βρίσκουν αυτό δεν που... Δεν το βλέπω. Έχεις γνωρίσει απαιτητική κοπέλα? Ναι, απλά οι περισσότερες τελικά... Και την άφησες να φύγει? Άμα γνώρισες τέτοια κοπέλα και την άφησες να φύγει, είσαι κορόιδο. Απλά οι περισσότερες κοπέλες... Παιδιτική κοπέλα θα σε κάνει άγιο. Ναι. Την άφησε να φύγει, πήγε να τη βρεις. Απλά οι περισσότερες τελικά ρίχνουν νερό στο κρασί τους και λένε ότι αφού δεν το βρίσκω... και τελικά, δηλαδή, συμβιβάζονται οι περισσότερες κοπέλες, νομίζω, αυτό. Ε,
Τα περισσότερα αγόρια τι κάνουν? Κολακεύονται από αυτό το συμβιβασμό που κάνουν. Σου λέει και αυτή τη φαντασία που έχει. Κολακεύονται με το συμβιβασμό? Όχι με το συμβιβασμό. Δεν το... Βλέπουν την κοπέλα που έχει φανταστεί διάφορα και σου λέει κάτσε. Θα προσπαθήσω να τροφοδοτήσω όσο πιο πολύ μπορώ αυτή τη φαντασία της. Για να είμαι σπουδαίος, ας πούμε. Αυτό. Αυτό νομίζω. Για φανταστείτε, παιδιά, τι γίνεται στον κόσμο, ε. Θα τροφοδοτήσω, λέει, τη φαντασία της για να νομίζει ότι είμαι σπουδαίος και αυτό με ανυψώνει εμένα, που ένα ψώνιο φουσκώνει τη φαντασία του για να με θεωρεί σπουδαίο. Τότε δεν είμαι σπουδαίος, δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Το πώς με φαντάζονται οι άλλοι έχει σημασία. Τι γίνεται, παιδιά? Δεν βλέπετε τις νάρκες που πατάτε? Γιατί προσπαθείτε να φαίνεστε κάτι άλλο? Γιατί είναι αυτή η μανία, δεν την καταλαβαίνω. Οι κοπέλες θέλουν κάτι άπιαστο ή κάτι αληθινό? Οι σωστές κοπέλες, γιατί οι κοπέλες της σειράς, ούτε και αυτές δεν ξέρουν τι θέλουν. Τι άπιαστο θέλει μια κοπέλα που είναι αδύνατον ένα χώρι να το πραγματοποιήσει? Ξέρω τι θέλει αυτό, να, είναι να, γίνει τέλειος να γίνει τέλειο το αγόρι. Δηλαδή, τι σου λέει αυτή η κοπέλα που λες τώρα που έφυγε? Θέλω να γίνεις τέλειος. Και εσύ δεν έπρεπε να πεις. Γίνες Θεούν εμείς τέλειοι, καθώς και ο πατήρ ημών ο ουράνιος τέλειος εστί. Άρα μου λες αυτό που μου λέει και ο Θεός. Άρα λοιπόν εφόσον με θέλεις έτσι, εσύ μου χρειάζεσαι για να πετύχω αυτό που λέει ο Χριστός. Σε θέλει τέλειο. Και ο Θεός τι σε θέλει, ατελή? Όχι. Ή μη τελή? Αφού με θέλεις εσύ τέλειο, θα γίνω. Έτσι δεν είναι, Σίμων? Έτσι δεν θα έλεγες εσύ στην κοπέλα? Ε? Εσύ θέλεις απλώς να σε προκαλέσει κάποιος και να σε τραβήξει ψηλά. Έτσι δεν είναι? Και θα πας οπωσδήποτε. Μη με απογοητεύσεις τώρα, πάρ' το μικρόφωνο και πες τα αυτά που μου λες συνήθως. Μην τα κρύβεις τώρα. Τι σου λέει? Να του κρατήσεις κλειστό το μικρόφωνο. Λέει για Απόστολε εσύ. Τρομάζεις άμα σου λέει η κοπέλα σε θέλει τέλειο? Πάρ' το μικρόφωνο. Δεν τρομάζω. Κοντά, κοντά το μικρόφωνο. Ανοιχτό, ε. Δεν χρειάζεται. Πώς δεν χρειάζεται? Εμείς το χρειαζόμαστε, πρέπει να σε ακούμε. Ναι. Έτσι, έτσι, μπροστά. Καλό είναι να βελτιώνεις. Καλό είναι. Ρίχνεις τους τόνους, ε. Μην παίρνει και πολύ αέρα τώρα. Σε θέλει τέλειο, καλή βελτίωση. Κρατάμε κάποιες ισορροπίες, μην υποσχόμαστε και πολλά, ε. Σας βλέπω μουδιασμένος. Πού είναι αυτό που λέω νεανικός ενθουσιασμός τώρα? Έπρεπε να είχατε πάρει φωτιά ήδη με αυτά που λέμε. Γιατί νερό πέφτει? Και έχετε κάνει και τις κοπέλες να μην ζητάνε πολλά, λέει, να βάζουν νερό στο κρασί τους. Μην το επιτρέπετε αυτό.
Γιατί θα γίνεται νερούλη πολύ. Νερόβραστη. Όταν μια κοπέλα σου λέει, έως εκεί μπορεί να φτάσει ο άνθρωπος. Ήδη έχει απογοητευτεί, ε. Πώς το βλέπετε αυτό. Πώς. Τότε, τι θα γίνει. Άκρα το τάφου σιωπή. Για λέγε με ναι, λέει, πάρε τα ηνία να βασιλεύσεις λίγο. Τι ναι. Γίνεται, αν ναι, είχες εσύ μία κοπέλα να ρίξει τον πύχη, να το κατεβάσει για να... και να βάλει νερό στο κρασί της, για να αισθάνεσαι βασιλεύς. Λοιπόν, μιλώντας προσωπικά, εγώ δεν το ρίχνω τον πύχη τον εαυτό μου, ας πούμε. Α, συμβράβο. Οπότε είναι λίγο... Σου φαίνεται περίεργα όλα αυτά λίγο, που συζητάμε. Είναι λίγο υποτιμητικό. Περίεργα, όχι, δεν θα μου φαινόταν, γιατί κάποιος μπορεί να το σκέφτεται. Υποτιμητικά, έτσι. Σου αλλά δεν είναι λίγο υποτιμητικό, ας πούμε, να το ρίχνει κάποιος άλλος τον πύχη για σένα, ενώ ξέρεις ότι όχι μόνο εσύ, αλλά γενικά ο άνθρωπος δεν έχει όρια στο τι μπορεί να κάνει. Καλό ή κακό, έτσι. Ναι. Αυτό λέω κι εγώ. Ναι. Λέω πρέπει να έχει. Να έχετε πάρει φωτιά με αυτά που λέω τόση ώρα. Απλά βλέπω σιωπή. Απλά, μια ερώτηση θέλω να κάνω πάνω σε αυτό το οποίο λέμε. Το άκουσες αυτό που λέει ο Μενέλαος. Το άκουσες. Το θεωρεί τραγωδία να κατεβάσει τον πύχη η κοπέλα. Να βάλει η κοπέλα νερό στο κρασί της. Εκτός αν είναι τρελή και ζητάει άλλα τρελά πράγματα, ε. Ναι. Παρότι η τελειότητα είναι κάτι αντικειμενικό. Έτσι όπως συζητάμε, έτσι, δηλαδή δεν νομίζω ότι έχει αμφισβήτηση αυτό. Μια κοπέλα, ας πούμε, και είπαμε ότι και σοβαρή να είναι, γιατί εντάξει, αν δεν είναι σοβαρή, σίγουρα δεν έχει αυτή την εικόνα στο μυαλό της. Και σοβαρή να είναι, ωστόσο. Υπάρχουν φορές που στο μυαλό της έχει κάτι δικό της ως τέλειο. Δηλαδή δεν είναι απαραίτητο το αντικειμενικό ταυτίζεται με αυτό που έχει αυτή στο μυαλό της ως τέλειο. Οπότε εκεί. Οκ, εσύ μπορεί να με θες τέλειο, λέω εγώ, αλλά αν εγώ κρίνω ότι αυτό που λες δεν είναι προσωστή κατεύθυνση. Δεν είναι τέλειο. Δεν είναι τέλειο. Ποιο θα είναι το κριτήριο τελικά, η γυναίκα και ο άντρας της τελειότητος ή ο Θεός. Αυτό λέω, το αντικειμενικό πρέπει έτσι. Να είναι πάντα έτσι. Το είπε ο Θεός τέλειο, αυτό που εσύ θεωρείς τέλειο. Όχι, τότε λοιπόν, γιατί πρέπει να ακολουθήσω αυτό που λες εσύ. Όταν το έχει πει ο Θεός όμως και εγώ δεν θέλω να το κάνω, τότε θα βγάλω τρελή τη γυναίκα μου. Άρα το υπέρτατο κριτήριο είναι ο Θεός. Εκεί θα ζυγιστούμε και θα ισιώσουμε όλοι οι στραβοί. Γι' αυτό το ζευγάρι πρέπει να έχει αυτή την αναφορά. Λέει ο άνδρας αυτό, η γυναίκα αυτό, ναι, ο Θεός τι λέει. Τώρα, αν θες να πας στο Φάληρο ή στο Νημητό, ο Θεός δεν θα σου πει εκεί τίποτα. Εκεί θα κάνεις το χατήριο ένας, θα κάνει το χατήριο ένας του άλλου. Δεν μιλάμε για αυτά τα πράγματα. Έτσι. Οπότε, τι ήθελε να ρωτήσεις, είπες, κάτι άλλο όχι, θες να όχι. ρωτήσεις. Αυτό εντάξει, ότι μπορεί να σου λέει η γυναίκα ότι ναι, εγώ σε θέλω τέλειο, αλλά πρέπει να υπάρχει αυτό, και ναι. το αντίστοιχο κριτήριο, ας πούμε, ότι ξέρω ναι. κι εγώ τι κάνω, έχω κι εγώ το δρόμο. Δεν... βέβαια, δεν είμαι φυτό κι εγώ. Αυτό, ναι. Μα αυτό δεν θα είναι. Απορροφήσει ο ένας τον άλλο, αυτό. Να ισοπεδώσει ο ένας τον άλλο.
Αλλά πρέπει και να ολοκληρώσει ο ένας τον άλλο. Ορίστε, στρατηγέ. Μου δημιουργήθηκε μία σκέψη, η οποία νομίζω είναι λίγο χαζή, αλλά θα την πω γιατί μπορεί να έχει και κάποιο νόημα. Νομίζω η ζωή μας είναι ένα πεδίο το οποίο είναι συνεχώς ασκήσεως. Δηλαδή, μέχρι τελευταία στιγμή ασκούμεθα στο να γινόμαστε καλύτεροι και να πλησιάζουμε τον Θεό, αν το θέλουμε κι εμείς. Έτσι, νομίζω είναι και η σχέση των ανθρώπων και ο γάμος, που είναι μια κυριότερη σχέση μεταξύ δύο ανθρώπων. Αν όμως αυτό το πάρουμε λίγο πιο ελαφρά και το δούμε σε εισαγωγικά σαν ένα παιχνίδι, δηλαδή το οποίο δεν είναι κάτι καταναγκαστικό έργο που πρέπει να σκύβουμε το κεφάλι και να ακούμε και να μην απαντάμε ή οτιδήποτε άλλο. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να συμμετάσχουμε και να προσπαθήσουμε να γίνουμε καλύτεροι, να χαρούμε, να περάσουμε και καλά, γιατί όχι, που αρκετοί σας άρεσε αυτή η έκφραση, από ό,τι έχω καταλάβει ιδιαίτερα. Ποιο? Να περάσουμε καλά, αυτό που λέμε. Είναι έτσι. Έχω πει να περνάτε άσχημα. Εάν θέλετε και εισακούσετε μου, τα αγαθά της γης φάγεστε, λέει ο Θεός. Εάν δεν μη θέλετε, μη δε εισακούσετε μου, μάχερα εμάς κατέδετε. Γιατί η χαρά είναι το πρώτο, το κύριο και το τελευταίο. Αυτό υπάρχει ακόμα και στα πιο πνευματικά πράγματα. Ακόμα και στους κανόνες εκκλησίας μας λέμε ως καταλφάβητο ακροστοιχίδα. Δηλαδή υπάρχει μια διαδικασία, ένας τρόπος να το δεις λίγο πιο... Όχι παιγνιώδη. Στο σκοπό. Όχι, ναι, όχι, δεν εννοώ ότι είναι παιγνιώδες αυτό. Εννοώ ότι είναι κάτι το οποίο σε βοηθάει να δεις τη διαδικασία, κάτι πιο τρίτο, πιο διαφορετικό, έτσι, να σου δώσει μια άλλη οπτική στο πράγμα, για να μην είσαι τόσο ότι όλα είναι με τον ίδιο τρόπο. Υπάρχει μια διαδικασία σε όλο αυτό. Και αυτή είναι και η ουσιώδης διαφορά του Θεού από εμάς τους ανθρώπους. Ο Θεός δεν είπε ότι έγινε το κάθε δημιούργημά του καλό λίαν προτού δείξει όχι μόνο το δημιούργημα, αλλά και σε τι θα χρησιμεύει. Και γι' αυτό αποκλείεται και η εξέλιξη για πολλούς λόγους, αλλά και γι' αυτόν ένας επιπλέον λόγος, ότι δεν μπορεί να εξελίσσονται μόνα τους τα πράγματα. Ο Θεός απεφάνθη με τη δημιουργία του κάθε δημιουργήματος ότι αυτό είναι καλό λίαν. Όχι όταν έφτιαξε το δίσκο του ήλιου, αλλά όταν έδειξε σε τι θα χρησιμεύει ο ήλιος. Διότι εμείς δημιουργούμε, κάνουμε διάφορα έργα χωρίς να χρησιμεύουν σε τίποτα. Απλώς προς εντυπωσιασμό. Προς εντυπωσιασμό τα κάνουμε. Ο Θεός θέλει να χρησιμεύει. Λοιπόν, ο γάμος δεν είναι υποχρεωτικός. Λέει πολύ, είναι λέει ένα σταυρός, ένα ζυγός, πρέπει να το υποστώ. Γιατί? Σου είπε ότι είναι υποχρεωτικό. Μυστήριο προαιρετικό είναι. Όποιος θέλει, οδηγείται εκεί. Γιατί πας ως πρόβατον επί σφαγήν, ως θυσιασμένος ή θυσιασμένη μυρολατρικά, ποιος σε οδηγεί εκεί? Και αφού το επέλεξες, γιατί μαρτυράς, γιατί βογκάς, γιατί αχ και βαχ, το διάλεξες αυτό. Είδες ότι αυτό σου χρειάζεται, είναι για σένα. Τώρα, διαμαρτύρεσαι γιατί δεν θες να δουλέψεις, δεν θες να εργαστείς, δεν θες να αλλάξεις.
θεωρείτε ότι είναι καλό και χρήσιμο να κάνουμε μια συζήτηση για το πώς βλέπει ένας άνδρας τη γυναίκα, πώς την αξιολογεί και πώς την εντάσσει στην προσωπικότητά του και στην προσωπική του ζωή. Το βλέπετε αυτό απαραίτητο, χρήσιμο, αναγκαίο? Πώς το βλέπετε? Και επίσης και μια κοπέλα, πώς βλέπει τον άνδρα, πώς τον εντάσσει στην προσωπικότητά της και στην προσωπική της ζωή. Και γιατί, αφού είναι τόσο απαραίτητο, θα μου πείτε στο τέλος, και για τον άνδρα και για τη γυναίκα, είναι απαραίτητος ο άλλος, γιατί προτιμάμε πάντα τον εαυτό μας? Σε τελική ανάλυση. Όχι, λέω, αν το θέλετε να το συζητήσουμε κάποια άλλη φορά, γιατί θέλει συζήτηση αυτό. Γιατί πώς θα επιλέξεις το γάμο χωρίς να προβληματιστείς για το τι θα είναι αυτό που επιλέγεις? Εδώ επιλέγεται μια σχολή στο μηχανογραφικό σας και ρωτάτε, εξετάζετε τι είναι αυτή η σχολή, τι μαθήματα διδάσκονται, τι βγαίνεις από εκεί, τι μπορείς να κάνεις μετά σαν επάγγελμα. Για μια σχολή, ας πούμε, δεν είναι και τόσο σπουδαίο, καθοριστικό, κι όμως απασχολείται κανείς. Κάνει φροντιστήριο πριν. Για το γάμο δεν χρειάζεται να πούμε τι θα γίνει, τι θα βγεις από εκεί. Δηλαδή, βγαίνοντας νύφη και γαμπρός από μια εκκλησία, τι ακριβώς θα γίνεις, σε τι σου χρησιμεύει αυτό, ποια θα είναι η πορεία, η εξέλιξή σου από όλη αυτή τη διαδικασία. Δηλαδή. Αξίζει τον κόπο να γίνει? Ορίστε. Εγώ νομίζω ότι αυτό που μπορώ να πω για τον εαυτό μου είναι ότι συνειδητοποιεί κανείς την ατέλειά του, τα κενά, ας πούμε, κάποια κενά που έχει, και πιστεύει ότι αν όχι θα του τα συμπληρώσει ο άλλος, αλλά θα τα αναπτύξει, θα καλλιεργηθεί κατά κάποιο τρόπο. Θα τα κάνει πιο φανερά. Όχι, όχι τα κενά, να τα καλλιεργήσει. Εννοώ να μπορέσει να συμπληρώσει αυτά τα ελείποντα. Και βέβαια δεν θα είναι ποτέ έτσι μόνο οι δύο σε αυτό. Θα είναι και ένας τρίτος παράγοντας που και των δύο τις ελλείψεις θα συμπληρώνει. Αυτό. Δηλαδή θα καθοδηγεί ο Θεός μέσω της Εκκλησίας του. Ναι. Ότι έχουμε κάποια παραδείγματα. Μπορεί να μην είναι αυτά, ας πούμε, ακριβώς η οικογένειά μας, η σχέση των γονέων κάπου να είναι κάπως, να μην είναι αυτό που θέλουμε ακριβώς να επαναλάβουμε, αλλά έχουμε δει και κοντινά παραδείγματα μέσω της Εκκλησίας από ανθρώπους και εν ζωή, θα μπορούσα να πω, μάλιστα, που έχουν καταφέρει αυτό. Μάλιστα. Ποιος θέλει ο Νεκτάριος? Θέλεις κάτι? Νεκτάριος το προτιμάει, κλειστό το. Ναι. Όσον αφορά αυτό που είπατε πριν για την αλλαγή, ότι ίσως κατάλαβα, εννοείται ότι φοβόμαστε την αλλαγή να αλλάζουμε, ή φοβόμαστε όταν θα μας πούνε ότι είμαστε κάπου σκάρτη να αλλάξουμε προς το καλύτερο, θα κουραστούμε. Αυτό εννοούσατε? Αν, ας πούμε, μια κοπέλα σου πει ότι σε θέλω έτσι και έτσι
Και αυτά που θέλει δεν είναι αντίθετα από το Θεό. Εσύ θα θεωρήσεις ότι σε υποτιμά γιατί δεν σε δέχεται έτσι όπως είσαι. Απλώς θα στεναχωρηθώ γιατί αναγκάστηκε να μου τα πει ενώ θα πρέπει να το έχω κάνει από μόνος μου πιο πριν αυτό το βήμα. Θα πρέπει να έχω ήδη αλλάξει αφού είναι αντίθετα με το Θεό αυτά που είναι. Γιατί να στενοχωρηθείς, δεν είναι εύκολο να δω στον εαυτό μου τα λάθη μου και τα χάλια μου, ο άλλος τα βλέπει. Σύμφωνοι. Απλώς κάποια πράγματα που είναι ουσιώδη, γιατί δεν νομίζω ότι θα μου πει κάτι το οποίο είναι τόσο μοναδικό, θα μου πει κάτι το οποίο είναι πασιφανές. Όχι, κάτι... μπορεί να σου πει κάτι το οποίο δεν είναι τραγικό μεν, αλλά λόγω οικογενειακής συνήθειας σου είχε μείνει κουσούρι. Και δεν το σκέφτηκες ποτέ σαν ελάττωμα. Νομίζω αλλά ότι... είναι αντιαισθητικό, δημιουργεί μια αρνητική εικόνα και όλος ο άνθρωπος που σε αγαπάει σου λέει αυτό δεν σου προσφέρει. Νομίζω δεν θα πες του θανατά, δηλαδή, ότι πω δεν το είχα βρει αυτό. Δεν το είχε προσέξει κάποιος. Να μου το πει. Έτσι το κάναμε στην οικογένειά μας, έτσι το είχαμε συνηθίσει. Δεν το θεώρησα ότι είναι κάτι, ας πούμε, χτυπητό. Αυτό. Δεν είχα δει τον εαυτό μου απέναντί μου. Το να έχεις έναν τέτοιον άνθρωπο είναι ευλογία, μου φαίνεται. Δηλαδή, εγώ λοιπόν, θεωρώ. Αυτό λέω κι εγώ. Γιατί να στενοχωρηθείς, δηλαδή, που θα το πει. Δεν θα το πει με τρόπο να σε προσβάλλει, να σε εξουθενώσει, να σε ακυρώσει. Να... Θα το πει με σκοπό να σε τελειοποιήσει, γιατί σε θέλει τέλειο δίπλα της. Και αυτή είναι και η πεμπτουσία της πνευματικής ζωής, το να αλλάζουμε συνεχώς προς το Θεό, να μετεξελισσόμαστε προς τα πάνω. Αλίμονο αν μέναμε στάσιμοι και αλίμονο αν θέλαμε να είμαστε ευχαριστημένοι με τον εαυτό μας και αυτά αρέσκεις. Λοιπόν, λείψεις. Αυτό λέω και μόνος τα λες. Έτσι. Ναι. Πολύ σωστά. Ορίστε. Πάρτε έτοιμο, το έχουμε εδώ το μικρόφωνο. Άστα, βρήκε άλλο. Να έλα, κάνω... Έλα πιο εδώ, από εδώ. Από εκεί. Α, πες τα και από εκεί. Να κάνω εγώ μια ερώτηση. Η ανδρική ψυχολογία, η ανδρική προσωπικότητα, οι άνδρες γενικότερα δέχονται τις παρατηρήσεις. Γιατί εγώ έχω την εντύπωση ότι οι άνδρες δεν δέχονται. Ούτε παρατηρήσεις, ούτε επισημάνσεις, προσβάλλονται, θίγονται. Το θεωρώ πόσο μάλλον από γυναίκα. Το έχουμε αυτό, να θυγόμεθα εύκολα. Ναι, και όχι μόνο. Το θέλουμε όμως. Θίγονται, αλλά δεν λένε θίγομαι. Λένε κιόλας ότι α, δεν ξέρεις, δεν βλέπεις, εσύ δεν ξέρεις, εσύ δεν κάνεις. Δηλαδή, εγώ στο μυαλό μου, και συγγνώμη δηλαδή, έχω την εντύπωση ότι οι άντρες δεν δέχονται παρατηρήσεις. Μια γυναίκα, ιδίως μια κοπελίτσα, άμα ερωτευτεί έναν άντρα, μπορεί να δεχτεί παρατηρήσεις. Και αυτά. Εξαρτάται αλλά ένας άντρας, εξαρτάται. Αλλά ένας άντρας, εγώ έτσι όπως τον έχω στο μυαλό μου, πρώτα απ' όλα δεν ξέρω αν θα ερωτευτεί σε τέτοιο σημείο που να δέχεται παρατηρήσεις, παρά μόνο όταν καμιά φορά τρελαίνονται και κάνουν ό,τι να είναι, ας πούμε, κάποιες που τους έρνουν από τη μύτη. Αλλά έχω γενικά την εντύπωση ότι οι άντρες δεν δέχονται παρατηρήσεις. Είναι σωστό αυτό, στην πλειοψηφία βέβαια. Ναι, δεν μιλάω απόλυτα, λέω. Αλλά είναι και αυτό μια απόδειξη του γιατί φοβούνται τα αγόρια τις κοπέλες. Γιατί κατά βάθος έχουμε ένα περίεργο κόμπλεξ. Κόμπλεξ. Όταν υποτιμάς έναν άλλον άνθρωπο, είσαι ακομπλεξικός. Και οι άνδρες το έχουν αυτό. Έλα μωρέ, εσείς οι γυναίκες, πηγαίνετε στην κουζίνα σας. Εμείς είμαστε μεγάλοι για το γραφείο. Είναι ανδρικό αυτό, κόμπλεξ. Κόμπλεξ. Γι' αυτό οι μητέρες πρέπει να φροντίσουν όταν έχουν αγόρια να μην τα κάνουν κομπλεξικά. Υπάρχει συνομιλητής.
για να τη συνεχίσουμε αυτή την κουβέντα. Ορίστε. Πάρε και εσύ το μικρόφωνο, πάρε ωστόσο. Όλα αυτά που λέμε μου ακούγονται πολύ, πώς να το πω, σωστά τοποθετημένα. Δηλαδή, μας βάζουν στον δρόμο της ευτυχίας. Η ευτυχία. Ναι. Τώρα πώς θα γίνουν, να υλοποιηθούν. Εντάξει, ας πούμε ότι γίνονται. Αλλά πρέπει να έχεις το σχέδιο για να πεις ότι υπάρχει ελπίδα να το υλοποιήσω. Ναι. Αν δεν έχεις ούτε και το σχέδιο, δεν θα το υλοποιήσεις ποτέ. Ας πούμε ότι γίνεται, ότι έχουμε στο μυαλό μας αυτό το σχέδιο. Mm. Έχω την εντύπωση, δεν ξέρω αν είναι σωστή, θέλω να μου πείτε, ότι φοβόμαστε να γίνουμε ευτυχισμένοι. Α, άλλο αυτό, άλλο κόμπλεξ. Ότι έχουμε αντιστάσεις ως προς αυτό. Όπως ανέφερε και η κυρία πριν, ότι οι άντρες δεν δέχονται τις παρατηρήσεις και οι κοπέλες πολλές φορές δεν τις δέχονται, ας πούμε. Ναι. Ή και αν τις δεχτούν, τις περνάνε λίγο ελαφρά τεκαρδία. Δεν αλλάζουν στην πραγματικότητα, γιατί έχουμε ξέρουν ότι... Έχουμε εγωισμό όλοι και είναι άσχημο να σου πούνε ότι έχεις ελάττωμα, έχεις λάθος. Ναι, αλλά αυτό είναι καταστροφικό στο τέλος. Βέβαια. Πρέπει να μάθουμε να μας αρέσει αυτό. Αυτό μας λέει και η Εκκλησία. Να μας αρέσει να μας λένε τα ελαττώματά μας. Όπως πρέπει να μάθουν οι μαθητές να τους αρέσουν οι διορθώσεις που κάνουν οι καθηγητές στα γραπτά τους. Ναι. Πάνω σε... Ναι, ναι. Μισό λεπτό, κράτα το μικρόφωνο, θέλω. Λέγε, λέγε εσύ. Α, ωραία, ναι. Πάνω σε αυτό, ας πούμε. Ποιο? Σε αυτό που συζητάμε τώρα. Ναι. Φταίει μόνο ο άντρας ο οποίος λέει... Γιατί εγώ συμφωνώ με αυτό εδώ πέρα το οποίο ακούγεται, ότι είναι, υπάρχει ένα κόμπλεξ, ας πούμε, στον άντρα... Αντρικό. Και, ναι, και δεν δέχεται την παρατήρηση. Οι κοπέλες τώρα τελευταία υποτιμούν τους άνδρες. Δεν τους υποτιμούσαν, ναι, πάντοτε. Όχι, ναι, όχι. Τώρα τελευταία τους υποτιμούν. Ισχύει και αυτό. Αλλά ναι, μια απορία που μου δημιουργείται εδώ πέρα. Είναι μόνο αντρικό αυτό, ας πούμε, το λάθος, το οποίο θα πει, ξέρεις τι, εντάξει, άσε μας τώρα. Ή φταίει ο τρόπος ο οποίος μπορεί κάποια φορά να πει κάτι μια γυναίκα. Ναι. Δηλαδή, εμείς, γιατί το λέω αυτό. Γιατί... Τώρα... Μπράβο, μπράβο, πολύ ωραίο αυτό. Γιατί έπιασες το άλλο. Δηλαδή, η γυναίκα πράγματι παρατηρεί κάτι, θέλει να το διορθώσει ο άνδρας και... γιατί τον θέλει τέλειο. Ο τρόπος της όμως, επειδή ανησυχεί γι' αυτό, πρώτον ότι δεν θα επιτευχθεί και δεύτερον γιατί την καίει πολύ αυτό να γίνει, ο τρόπος της είναι τέτοιος που δίνει στον άνδρα την αίσθηση ότι σε έχω απορρίψει. Δεν δίνει την αίσθηση που η κοπέλα θέλει. Δηλαδή, αν της πεις ότι έτσι που μου το πες, αισθάνθηκα ότι με έχεις ξεγράψει. Καλά, πώς σου ήρθε αυτή η ιδέα. Δεν ήρθε η ιδέα, ήρθε αυτό το μήνυμα. Δηλαδή, ο τρόπος, ο απόλυτος, ο αυστηρός, που οφείλεται στο ότι ανησυχεί γι' αυτό, όπως και πολλοί οι άνδρες και γυναίκες που ανησυχούν πολύ για τα παιδιά τους, γίνονται πολύ αυστηροί στα παιδιά σε σημείο που το παιδί δεν το αντέχει αυτό. Αλλά το κάνει από ανησυχία. Δεν το καταλαβαίνει όμως την ώρα εκείνη. Ναι. Και από την άλλη, παρότι είναι ελάττωμα των γυναικών ο τρόπος που το λένε, είναι σωτήριο για μας τους άνδρες, γιατί μόνο αυτό τον τρόπο καταλαβαίνουμε. Αν μας το πούνε μαλακά, λέμε εντάξει τώρα, το είπε, αλλά δεν χρειάζεται να το κάνουμε κιόλας. Το είπε έτσι χαϊδευτικά. Για να καταλάβουμε κάτι ότι πρέπει να γίνει, πρέπει να σπάσει το κεφάλι μας. Άλλο κουσούρι αντρικό αυτό. Να μην σπουδαιολογούμε τα λόγια του άλλου παρά μόνο όταν ουρλιάξει. Είναι έτσι ή δεν είναι?
Να τα πούμε και από τη μια, να τα πούμε και από την άλλη. Εγώ δεν είπα ποτέ όχι. Απλά. Να πω ή να μην. Πες, παιδί μου, πες ελεύθερα. Ναι, όχι. Γιατί το λέω αυτό, διότι εμάς, ας πούμε, σε μια διάλεξη πρόσφατα, μας είπε ένας καθηγητής, λέει ότι αν βλέπεις, αν έχεις έναν ασθενή, ας πούμε, ο οποίος δεν κάνει να πίνει και πρέπει να του δώσει ένα φάρμακο. Εσύ δεν πρέπει να πας να του πεις πάρε το φάρμακο και σταμάτα να πιες, γιατί τότε δεν θα πετύχει η θεραπεία σου. Πρέπει να του δώσει ένα φάρμακο το οποίο δεν θα αλληλεπιδρά με το ποτό του. Άρα, δεν ξέρω αν τελικά είναι για όλους αυτός ο τρόπος που πρέπει, δηλαδή, να σου το πει τόσο απαξιωτικά. Κοίταξε, δεν μπορείς να πεις τη γυναίκα πώς θα σου το πει. Όπως το πει, θα σου το πει. Συμφωνώ σε αυτό. Έτσι. Ναι, ναι. Εγώ, τώρα πρέπει η γυναίκα να ακούσει τι λέμε και να τροποποιήσει την έκφρασή της. Αλλά όπως θα σου το πει, θα τα ακούσεις εσύ. Εσύ να ξέρεις πάντως ότι η γυναίκα όσο σου λέει παρατηρήσεις, δεν σε έχει απορρίψει. Όταν σταματήσει να σου λέει παρατηρήσεις, να ανησυχείς. Αυτό το... Άλλο αυτό στοιχείο. Γράφτο γι' αυτό κάπου. Τι γίνεται, είναι έτσι τα πράγματα ή κάπως αλλιώς. Ορίστε. Μαρκέλα, πες εσύ, για δεν είπες τίποτα. Ήθελα απλά να ρωτήσω ότι εφόσον ο άλλος σε βλέπει αντικειμενικά, υποτίθεται εξάλλου, δεν θα σου λέει μόνο παρατηρήσει συνέχεια σαν να σε μαλώνει, πώς να το πω, ότι θα σου λέει αν είναι όντως αντικειμενικός και τα ωραία, τα πράγματα που του αρέσουν πάνω του και θα σου λέει και όταν βλέπει και το άσχημο. Οπότε εκεί θα τον πάρεις στα σοβαρά γιατί βλέπεις ότι δεν θα νιώθεις κιόλας ότι είσαι ένα μικρό παιδί και άλλος απλά σε μαλώνει. Πώς είσαι έτσι, εδώ και εδώ και εδώ και εδώ. Οι κοπέλες κάνουν κοπλιμέντα στον άντρα τους. Νομίζω σπάνια. Σπάνια. Συνέχεια, δηλαδή βγαίνει μια ιστερία. Και ίσως αυτό έλεγε και ο Μενέλαος, ότι βγαίνει ένα μάλωμα τελικά. Και ναι, οι άντρες κάνουν κοπλιμέντα όταν θέλουν να πετύχουν κάτι. Όχι όταν θέλουν να κάνουν τη γυναίκα τους καλύτερη. Να τα πούμε όλα. Οριζοντίος και καθέτας. Και διαγωνίως. Στέλλα, τι γίνεται τώρα, πού πάει η συζήτηση? Εγώ να σας πω πάνω σε αυτά τώρα. Τι σκεφτόμουν. Πρώτον, όταν έλεγα ότι οι άντρες δεν δέχονται την παρατήρηση, δεν εννοώ αν θα το δεχτούνε, δεν θα το δεχτούνε, αλλά εννοώ την βαθύτερη διάθεση που έχει ένας άνδρας να αλλάξει αυτό που λέγατε πριν που ρωτούσατε έναν από τα αγόρια. Άμα μια κοπέλα ξέρεις ότι την δεις, ας πούμε, ό,τι θέλει, τι θα κάνεις για να μην τη χάσεις? Εγώ θεωρώ ότι δεν θα κάνουν τίποτα, ας τη χάσουν. Γιατί πάνω από τον εαυτό τους δεν θεωρώ ότι βάζουν. Εδώ με δυσκολία ακούνε πνευματικό, θα μου πείτε, γιατί ακούμε εμείς οι γυναίκες. Όχι. Αλλά θέλω να πω δηλαδή ότι σαν διάθεση δεν υπάρχει. Και γενικότερα, έτσι όπως ακούω την κουβέντα, μου φαίνεται ότι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν έχει πάρει απόφαση να δει σοβαρά όλη του τη ζωή, δηλαδή να τοποθετηθεί σοβαρά απέναντι στο θέμα, πνευματική ζωή, Θεός, τα πάντα σοβαρά στη ζωή του, δεν θα πάρει ποτέ στα σοβαρά το θέμα του γάμου. Δηλαδή μπορεί να τα πάρει προσωρινά για να παντρευτεί ένα καλό παιδί ή μια καλή κοπέλα, αλλά μετά θα αποτύχει, άμα δεν προσπαθεί και ο ίδιος να διορθωθεί. Διότι δεν θεωρώ ότι γάμος θα σταθεί χωρίς τη βοήθεια της Εκκλησίας. Θεωρώ ότι δεν θα σταθεί. Αλλά γενικότερα αυτή τη διάθεση να κάνω για τον άλλον, να είναι ο άλλος το μέτρο μου, όχι όμως με κακό τρόπο, θεωρώ ότι δεν υπάρχει στις μέρες μας. Και ιδίως από τους άντρες, συγγνώμη που επιμένω. Όχι ότι θα μου πείτε τώρα, εντάξει, ίσως και εγώ βλέπω το φίλο σωστά μας. Σωστά επιμένεις. Όλα που λες έχεις δίκιο. Απλώς υπάρχει το δίκιο και από την άλλη πλευρά. Ή μετά με τον δεν τρόπο. Είναι μόνο σε μία πλευρά. Να ρωτήσω για τον τρόπο τώρα. Στην ανδρική ψυχολογία δεν υπάρχει δυνατότητα να αντέχει τον τρόπο του οποιοδήποτε. Δεν πιστεύω ότι ένας άντρας, άμα σταθεί σωστά, δεν αντέχει τον τρόπο. Ο άντρας μπορεί να αντέχει τον τρόπο, αλλά
από τη γυναίκα του, επειδή παίρνει ένα προσδιορισμό, το έχει αυτό η γυναικεία φύση. Λέμε τώρα τι συμβαίνει, δεν λέμε εάν κάποιος φιλοσοφεί τα πράγματα και κάνει την υπέρβαση που λέει και η Εκκλησία και ο Θεός. Λέμε τι γίνεται έτσι εύκολα. Έτσι το ξέρω, το καταλαβαίνω. Αλλά εγώ θεωρώ ότι άμα γίνει υπέρβαση δεν έχει τη δυνατότητα ο άντρας. Να γίνει Θεός κατά χάριν έχει. Όχι μόνο να αντέξει αυτό της γυναίκας του. Αφού για να γίνεις πράος, λέει ο Άγιος Ιωάννης της Κλίμακος, πραότης είναι το να επιζητείς τους ελέγχους όπως επιζητεί ο υπερήφανος τα εγκόμια. Με τέτοια λαχτάρα. Δηλαδή, καμιά γυναίκα δεν μπορεί να ζητήσει από τον άνδρα της περισσότερα από όσα ζητάει ο Θεός. Εκτός αν του ζητάει λούσια, λούσα και μπουζούκια και τέτοια άλλο. Αλλά όταν του ζητάει πράγματα που τον ανυψώνουν, καμία γυναίκα δεν μπορεί να φτάσει σε αυτό το σημείο που φτάνει ο Θεός. Ο Θεός είναι Θεός ζηλωτής και απαιτητικός. Γιατί μας έχει μεγάλη αγάπη και εκτίμηση. Ξέρει τι έχει δημιουργήσει και ποιες είναι οι δυνατότητες του. Και γι' αυτό, όπως λέει ο Γέροντας Ιλουανός, γίνεται αδυσόπιτος ο Θεός. Έφτασε ο Γέροντας Ιλουανός, ο Άγιος τώρα πλέον, και του λέει το Θεό, είσαι αδυσόπιτος. Γιατί ο Θεός μας θέλει τέλειους. Έχει λοιπόν όχι μόνο ανδρός και γυναίκα τις ίδιες προδιαγραφές. Ναι, ναι. Το θέμα είναι τι μας έρχεται εύκολο να κάνουμε και πού σκοντάφτουμε. Δηλαδή ο άνδρας από μόνος του δεν έχει πολύ, ας πούμε, εμπιστοσύνη. Γι' αυτό έχει και αυτή την υπεροψία. Έχει ένα, όπως είπα, κόμπλεξ το οποίο προέρχεται από πολύ βαθιά σχέση. Η γυναίκα έχει πολύ μεγάλη δύναμη στην ψυχολογία του ανθρώπου. Κι όμως εγώ είχα την εντύπωση ότι καθόλου. Ναι, όχι, όχι. Έχει πολύ μεγάλη δύναμη. Και γι' αυτό ακριβώς αυτή η αυστηρότητα του δίνει το μήνυμα της ακυρώσεως. Δεν σε δέχομαι. Σε έχω ήδη απορρίψει, αφού είσαι έτσι. Είναι πώς έχουμε ευκολία να δώσουμε και να εισπράξουμε. Με αυτή την προοπτική μιλάω. Όχι ότι αυτές είναι οι δυνατότητες μας. Άρα τα νέα παιδιά, ιδίως τα αγόρια που μιλάνε τόση ώρα, αυτό πρέπει να προσέξουν, να τονώσουν στον εαυτό τους. Ναι, ναι, ναι. Να μην αισθάνονται, γιατί ναι, οι κοπέλες έτσι θα τους αντιμετωπίσουν. Όταν βρείτε απαιτητική κοπέλα, μην την αφήνετε, παιδιά. Μην την αφήνετε. Και αν την αφήσατε, πηγαίνετε να την βρείτε. Και πες, έκανα λάθος. Ορίστε, Χρήστο. Ξεπεράσαμε το όριο σήμερα, Κλειστό είναι. Άνοιξε το Σπύρο, παιδί μου. Μπροστά, έτσι. Εντάξει. Ναι, λέγε. Λοιπόν, ακούω τόση ώρα διάφορες απόψεις και νομίζω ότι είμαστε λίγο off. Off, γιατί, ναι, θα σας off-site, πω γιατί. Ναι, θα σας πω γιατί. Να βάλουμε θα ακυρωθεί. Τρία πράγματα θέλουν οι περισσότερες κοπέλες, το 80% σήμερα από έναν άντρα. Τρία, και γι' αυτό είναι απαιτητικές. Ακούστε τώρα, γιατί είναι το θέμα της επόμενης συζητήσεως. Θέλουνε. Φουντώστε τώρα που θα ακούσετε αυτά και μετά. Ναι, επειδή κάνατε μια αρχή και τους απογοητεύετε, μην χαλάσω το κλίμα. Ρίξω κι εγώ μια απογοήτευση, δυστυχώς. Θέλουν τρία πράγματα. Θέλουνε μια πολύ άνετη και μεγάλη ζωή. Οπα, καμένος ο Χριστός. Προσέξτε. Λέγε, ναι. Μια άνετη και αν γίνεται και μεγάλη ζωή, ένα, λεφτά. Μεγάλη ζωή χωρίς λεφτά, ναι, δεν γίνεται. Ναι, λεφτά, α, το ίδιο είπες. Είτε του άντρα, είτε δύο, λοιπόν. Αυτή, ναι, και σεξ. Τίποτα άλλο.
Μην ψάχνετε, δηλαδή ματαιοπονείτε. Όσο για το γάμο είναι ανέκδοτο. Τι γυναίκα ψάχνεις. Είναι ανέκδοτο. Πού ψάχνεις τις γυναίκες, μάλλον. Όχι, όχι. Δεν είναι το θέμα που ψάχνω εγώ. Απλά εμένα μου αρέσει να συζητάω και να παίρνω δείγματα από διάφορες κοινωνικές ομάδες. Δηλαδή, και γι' αυτό και πολλές κοπέλες πέφτουν, λέτε, γιατί πέφτουν στα ωραία λόγια. Πέφτουν στα ωραία λόγια οι κοπέλες, γιατί θέλουν σεξ. Είναι κοινικό. Γι' αυτό το λόγο. Είναι φιλίδωνες. Και οι άντρες είναι επίσης και το θέλουν και βολεύονται και δεν σας το λένε. Και οι γυναίκες, να ξέρετε, στην εξομολόγηση δεν σας τα λένε όλα. Κρύβουν τα πιο πολλά. Αλλά θα σας το πω εγώ γιατί είναι... μου τα λένε εμένα. Όχι στην CIA των χριστιανών είναι αυτή. Θα σας πάρω ένα δείγμα. Οι γυναίκες οι οποίες είναι στο πολυτεχνείο... Μας έβγαξε τη διάθεση, Χριστό. Είναι στο πολυτεχνείο... Είναι μηχανολόγοι, μηχανικοί, ηλεκτρολόγοι, νομικάριες, γιατρίνες. Είναι πιο εγκρατείς. Έχουν μια προτεσταντική ανέραστη εγκράτεια. Αυτές που είναι λίγο πιο light και πιο κοντά στην εκκλησία είναι πιο παθιάρες. Ναι, είναι αλήθεια. Είναι δείγμα δηλαδή και θεωρώ... Μ' αρέσει η στατιστική, έχεις κάνει ναι, ωραία. Ναι, κάνω στατιστική. Λοιπόν, γι' αυτό θεωρώ ότι είναι λίγο... αυτά τα τρία πράγματα θέλω. Αυτά που είπες, Χρήστο, ξέρεις, είναι υλικό προς μεγάλη επεξεργασία. Μόνο που τα είπες τελευταία στιγμή που έχουμε αργήσει. Άλλη φορά. Θα σας πω για την προσωπική εμπειρία. Όχι, την άλλη θα το φέρουμε όπως είναι. Γιατί αυτά όλα είναι ακατέργαστο υλικό. Είναι τραγικά, είναι τραγικά. Περίμενε, μη βιάζεις. Είναι ένα ακατέργαστο υλικό το οποίο θέλει επεξεργασία και θα δεις ότι τα συμπεράσματα αυτά, παρότι έλαβες αυτά τα δείγματα από αρκετά πρόσωπα, κατέληξες σε λάθος συμπεράσματα. Γιατί ειδικά οι κοπέλες... καταφεύγουν στο σεξ, γιατί μόνο έτσι μπορούν να εισπράξουν αυτά τα αισθήματα που νομίζουν ότι εισπράττουν. Δεν με αφήσετε να ολοκληρώσω. Είναι ναι. Και ο τρόπος τους. Είναι οι διπλωμάτοι, γιατί θα τον δελεάσω έτσι στην αρχή και θα τον δέσω κάποια στιγμή. Εγώ. Λοιπόν, την Τρίτη... Είναι η διπλωματία. Την Τρίτη, Χρήστο, να είσαι έτοιμος να τα πεις, να τα επαναλάβεις, γιατί... Θέλουμε να τα επεξεργαστούμε. Πρέπει να τα γράψω και δεν τα γράψω. Συνήθως σας τα λέω όπως μου βγήκαν, αλλά δεν κρατάω σημειώσεις. Ναι, ναι. Ήταν πάρα πολλά που ήθελα να πω και τα ξέχασα. Αυτά πάντως που σου βγήκαν είναι αυτά που σε απασχολούν τώρα και σε έχουν αειδιάσει και τρομοκρατήσει. Όχι, δεν με έχουν τρομοκρατήσει. Εσείς δεν τα βλέπετε. Τα βλέπω έτσι που τα λες εσύ, τα βλέπω να εκδηλώνονται, αλλά εγώ... Θέλω να τα εξηγώ με έναν άλλο τρόπο. Θέλει να βγείτε από τη φαινομενολογία, να πάτε στην ουσία δηλαδή. Να δω γιατί ο ναρκωμανής παίρνει τη σύριγγα εδώ και όχι ότι υπάρχουν τόσα τις 100 πρόσωπα που παίρνουν ναρκωτικά. Εγώ θέλω να εξηγήσω γιατί αυτός παίρνει ναρκωτικό και δεν παίρνει κάτι άλλο, ας πούμε. Και επίσης πρέπει να σκεφτούμε ποιο κύκλο μιλάει ο καθένας και πρέπει να έχει ένα αντιπροσωπευτικό δείγμα. Δεν μπορεί να μιλάς μόνο με άτομα της Εκκλησίας. Εγώ μιλάω και με άτομα που είναι κοσμικά και βλέπω χριστιανικότατη συμπεριφορά χωρίς να το γνωρίζουν πιο πολύ από σαφέστατα. Δηλαδή και άθεοι και κνήτες και δαπίτες και ό,τι θέλετε. Αυτά τα έχω πει και τα έχω γράψει πλειστάκι. Και κοπέλες οι οποίες είναι τεχνοκράτησες στο Πολυτεχνείο είναι πιο προτεσταντικά πουριτανές και δεν ομολογούν Θεό και τις βλέπεις με μια τέτοια εγκράτεια που ούτε χριστιανοί της Εκκλησίας δεν είναι. Είναι πιο φιλίδωνες. Και καλά κάνουνε. Βολεύουν και τα αγόρια. Λοιπόν, ακουσόμεθά σου και πάλι. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον μας. Καλή σας νύχτα.